Λοιπόν, τι θα είναι το επόμενο που θα κόψω? Ένα από τα αυτιά σου, το μεγάλο σου δάχτυλο? Ίσως να κόψω τη γλώσσα σου για να μην χρειάζεται άλλο να ακούω τα παρακάλια σου. Ο τρελός άντρας μου γύρισε την πλάτη και πήγε να πάρει και ένα άλλο εργαλείο από τη βαλίτσα του. Δεν υπάρχει τρόπος διαφυγής, μουρμουρίζει με μια μελωδία καθώς περνάει το δάχτυλό του πάνω από τα εργαλεία του. Ω, το νηστέρι, μπορούμε να διασκεδάσουμε πολύ με αυτό. Θα θυμάμαι για πάντα το πόσο πολύ πόνεσα όταν μου κάρφωσε το νηστέρι στο μάτι μου. Ενώ έστριβε το νηστέρι μέσα στο μάτι μου γελούσε. Το γέλιο του θύμιζε το γέλιο των κακών που ήταν στα κινούμενα σχέδια που έβλεπα όταν ήμουν μικρός. Μετά από λίγο τραβάει το νηστέρι από το μάτι μου και νιώθω το αίμα από την άδεια πλέον κόχη του ματιού μου να κυλάει στο μάγουλό μου. Και φυσικά μπορώ να δω μόνο από το άλλο μάτι. Ελπίζω να διασκεδάζεις, γιατί θα το κάνουμε αυτό για όλο το βράδυ, είπε με την τρέλα αποτυπωμένη στο πρόσωπό του. Όλο το βράδυ, το καλό που του θέλω. Έτσι κι αλλιώς γι' αυτό το πλήρωσα.